Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην εκπομπή Snipers, όπου σχολιάζουμε και συζητούμε την επικαιρότητα με τον συνάδελφο τον Ανδρέα τον Παράσχο. Γεια σου, Ανδρέα. Γεια σου, Παναγιώτη. Το ζήτημα είναι ότι πια η επικαιρότητα νομίζω ότι δεν μπορεί ούτε να προβλεφθεί, ούτε και να προετοιμαστείς για να την αντιμετωπίσεις. Με αυτά που βλέπουμε και ακούμε, ειδικά σε ό,τι αφορά τις αποφάσεις που παίρνει ο κύριος Τραμπ, τα πράγματα προκαλούν περιδίνηση. Το ονομάζεις περιδίνηση, εγώ θα έλεγα, θα έβλεπα έτσι, αν το δω λίγο από πάνω, πώς που μακριά, θα έβλεπα ότι το παγκόσμιο μπήκε σε ένα pause, σε μια παύση και περιμένει να δει τι θα αποφασίσει ο γέρος Τραμπ στο Λευκό. Ναι, κοίταξε, δεν είναι άσχετο με την περιδίνηση αυτό. Ναι. Δηλαδή βλέπεις ότι ξεκίνησε ένα πράγμα, ένας τυφώνας και τον βλέπεις να έρχεται και κάνεις μια παύση και σκέφτεσαι τι θα κάνεις. Να μπεις κάτω από τη γη, να φύγεις από τη γη, δεν ξέρεις τι θα ξημερώσει. Λοιπόν, αυτός από πλευράς εμπειρίας της πρώτης πενταετίας τουλάχιστον του Τραμπ, αυτό που φάνηκε είναι ότι business είναι το κύριο μέλημα, όχι πολέμους. Ήταν ο μοναδικός πρόεδρος των ΗΠΑ όπου σταμάτησε τους πολέμους, έτσι, δεν σημειώθηκε κανένας πόλεμος. Για να κάνεις business πρέπει να έχεις ειρήνη. Ναι. Εκτός αν κάνεις business μόνο με τις βιομηχανίες των όπλων. Ναι. Που τότε θέλεις πόλεμο. Μα είδες εκείνη τη συνέντευξη του Ζελένσκι, ο οποίος ανακοίνωσε ότι από τα 160 δισεκατομμύρια βοήθειας που έστειλε η Αμερική στην Ουκρανία, αυτοί παρέλαβαν μόνο τα 65. Και ότι αγνοούνται περίπου 80 και πλέον δισεκατομμύρια. Ήταν δηλώσεις του ίδιου του Ζελένσκι. Ναι, εντάξει, αυτά συμβαίνουν και στις καλύτερες των οικογενειών. Δηλαδή, εμάς, ξέρω εγώ, στις εκλογές, λέει δικαιούται το κάθε κόμμα τόσα. Εντάξει, λοιπόν, εμείς που είμαστε παλαιότεροι είδαμε σακούλες, μαυροσάκουλα και μετά δεκάλυρα. Ναι. Εντάξει, δεν δικαιούν κανένας να κάνει έτσι πράγματα, όμως γίνονται. Γίνονται πολλά πράγματα, χάνονται πολλά εκατομμύρια ή δισεκατομμύρια, τα οποία εξαγγέλλονται, αλλά δεν καταλήγουν εκεί που κανονικώς έχουν των πραγμάτων, αν μπορεί κανένας να πει έτσι, για δισεκατομμύρια που επενδύονται συσσαγωγικά σε ένα πόλεμο. Είπες εξαγγέλλονται και τώρα μόλις ανέβηκε μία είδηση στην Brief ότι από Ιούνιο αρχίζει η καταβολή των πρώτων αποζημιώσεων στους κουρεμένους και στους αξιόγραφους. Επιτέλους, για τα πλάσματα που έχασαν τόσα λεφτά. Ξέρεις, εδώ ακούμε την είδηση στεγνά. Σκέφτομαι ότι από το 2013 μέχρι σήμερα, 11 χρόνια, πόσοι από αυτούς έφυγαν. Ναι. Εντάξει, λοιπόν, έφυγαν με την πίκρα του ότι έχασαν το εφάπαξ τους, έχασαν τις αποταμιεύσεις τους, έχασαν τα λεφτά που έβαζαν στον κουκουμά της ζωής τους. Ναι. Κατάλαβες. Υπάρχουν τραγικές περιπτώσεις. Υπάρχουν περιπτώσεις που έχασαν τα λεφτά και τους έμειναν τα δάνεια. Είχαν και διαθέσιμα λεφτά οι άνθρωποι και δάνεια. Όλο αυτό το πράγμα, αλλά είναι μία είδηση. Τη βάζουμε στα θετικά του Νίκου του Χριστοδουλίδη. Λοιπόν, παρόλο που άργησε λίγο, τέλος πάντων. Να δούμε το πρώτο σέλιδο εισηγούμε, διότι σήμερα, κυρίες και κύριοι, θα συζητήσουμε, έχουμε 2-3 θέματα. Βασικά είναι το κυπριακό και αυτό το οποίο είπε και ο Ανδρέας προηγουμένως, κατά πόσο ο Νίκος Χριστοδουλίδης θα τολμήσει να κάνει τομές. Θα το δούμε εκτενέστερα μετά και για ποιο λόγο πρέπει το 2025 να είναι το έτος. Να συνεχίσουμε, Παναγιώτη μου, να τελειώσουμε μάλλον την κουβέντα τούτη με τον Τραμπ. Ναι, η τελευταία ιστορία, διακόπτω τη ροή της σκέψης σου, αλλά η τελευταία ιστορία της συνάντησης στο Βάλ γραφείο του Νετανιάχου και του Τραμπ
και οι δηλώσεις του Αμερικανού Προέδρου ότι θα πάω να πιάσω μετατρέψει τη Γάζα θα πάω να πιάσω τη Γάζα, να εγκαθαρίσω, να εγκάμω Ριβιέρα και να φέρω πουλών τον κόσμο αυτά και να εγκάμω μια τουριστική επιχείρηση, μια business σύγχρονη και ολκής για να δείτε, ας πούμε, τι μπορεί να γίνει η Γάζα. Καλά ρε αδερφέ, εσύ ποιος είσαι που από την Ουάσιγκτον που βρίσκεσαι θα πάεις να πιάσεις... Θα είναι προς το συμφέρον των Παλαιστινίων όμως αυτό. Έτσι. Εσύ όταν αν είσαι Παλαιστίνιος και έρθει και πίσω, φεύγεις που δαμέ, καθαρίζω η Γάζα και κάνω τη μια business. Τι πες σου, φεύγεις που δαμέ, καθαρίζω η Γάζα, κάνω τη μια business και διώσου. Ναι. Έρχεσαι, πιάνει την πατρίδα σου. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα είναι πρωτοφανέρωτα στη διεθνή πολιτική. Μεθαύριο δεν θα υπάρχουν ούτε οι συνθήκες της Λοζάνης, ούτε οι συνθήκες της Μοζάνης, ούτε καμιά συνθήκη διεθνής, διότι ο πλανητάρχης θα έχει πει δεν ισχύουν. Ναι. Λοιπόν, όταν ξεκινήσει να λέει ότι δεν ισχύουν αυτές οι συνθήκες, ισχύουν οι αναρχίες. Ναι. Και θα αρχίσει ο κάθε ακραίος παράσχος ή τσαγκάρης να κάνει ό,τι θέλει στην περιοχή του, γιατί έχει περισσότερα όπλα ως Τούρκος να κάνει εκείνο που θέλει. Λέω Τούρκο για να είμαστε και λίγο μέσα στα πράγματα. Ναι. Γιατί μια χώρα τεράστια με 80 εκατομμύρια. Λοιπόν, για την περιοχή μας μεγάλη. Και το πρόβλημα είναι ότι όχι μόνο δεν αντίδρασε η διεθνής κοινότητα εκτός από για την τιμή των όπλων, το πρόβλημα είναι ότι ένα, δεν ξέρει πώς θα αντιδράσει, δεύτερον, δεν ξέρει από πού θα δεχτεί την επίθεση. Ναι. Διότι υπάρχουν δύο τομείς. Ένα είναι το διεθνές, μπορεί να σου πει ο Τραμπ κόφκος στο νερό, λέω, είπε για τους δασμούς προχτές και όλος ευνίδιος ανατράπηκαν τα πράγματα, είπε το Μεξικό εντάξει κύριε πέμαστε να που θέλεις, λέει τους Σελοτζίνων παίρνουν 10.000 στρατό στα σύνορα και θα συνομιλήσουμε και να δούμε αν είναι φρόνιμοι λέει. Μπράβο. Να να κάνουμε. Good care, είπε της Πρόεδρο του Μεξικού. Ναι, υπάρχει μια... Αναβάλλω, λέει, την πολιτική για τους δασμούς ένα μήνα, να συζητήσουμε, έχει καλές προθέσεις. Υπάρχει λέει. και μια ηγεμονική αγένεια σε αυτό το πράγμα. Good care. Τι σημαίνει ρε, μια κυρία η οποία εκλέγει από τόσα εκατομμύρια κόσμο και είναι πρόεδρος του Μεξικού. Τι θα την καλέσεις να έρθει τη νύχτα στο υπνοδωμάτιο σου, είναι good girl, είναι cold girl, τι είναι. Ναι. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, δεν είναι πρωτάκουστα. Λοιπόν, αυτό είναι... Ο Καναδάς να δούμε τι θα γίνει με τον Καναδά, αλλά και ο Καναδάς με τον ίδιο τρόπο νομίζω θα το διαχειριστεί. Εξήγηλε αντίστροφες ταρίφες ο Τρουσό, ο πρόεδρος του Καναδά. Δεν ξέρω πού θα τους οδηγήσει αυτό. Αυτό που έβαλε ως δικαιολογία η φεντανόλη μπροστά, δεν ευθύνεται ο Καναδάς ή το Μεξικό. Ποιος παράγει την περισσότερη φεντανόλη στον κόσμο? 70% την παράγει η Κίνα. Ναι. Επειδή δεν μπορεί να χτυπήσει την Κίνα απευθείας, διότι έχει και χρέος δικό σου, υπάρχουν και άλλα τόσα πράγματα για τα οποία φοβάσαι να κάνεις αυτή την κίνηση. Ήρθε και η είδηση τώρα σε push notification από την Offsite. Εκταμιεύεται τον Ιούνιο η πρώτη δόση στους κουρεμένους, καλύπτει τους καταθέτες και κατόχους αξιογράφων της Τράπεζας Κύπρου και της πρώην Λαϊκής. Μάλιστα. Ωραία. Πάμε να δούμε το πρωτοσέλιδο. Στα εσωτερικά, όχι στα εσωτερικά, πώς επηρεάζει αυτόν το πνεύμα του Τραμπ? Επηρεάζει πολύ θετικά τις ακραίες καταστάσεις. Κυρίως στην ακροδεξιά παντού. Λοιπόν, και εκτιμώ ότι θα παρατηρήσουμε ως αντίβαρο αντίδραση και αντίπαλη κατάσταση την άκρα αριστερά. Η οποία αναπτύσσεται. Όταν λέμε άκρα αριστερά, έχει τα ίδια χαρακτηριστικά.
ο σταλινισμός. Με την άκρα δεξιά. Ναι. Είναι τα δύο άκρα τα οποία ενώνονται. Ναι, ο σταλινισμός δεν ήταν διακοπές ναι. στη Χαβάη. Ο σταλινισμός είχε πόσα εκατομμύρια νεκρούς. Όλο αυτό, αν θέλει να το πούμε και με πολιτική ανάγνωση, είναι το απότοκο, είναι το προϊόν, είναι το παράγωγο, αν θέλεις, μιας αποτυχημένης δήθεν σοβαρής πολιτικής και ισορροπημένης πολιτικής, το οποίο προσπαθούσαν οι ηγέτες τα τελευταία χρόνια να εφαρμόσουν. Αν η πολιτική σου, η οποία την αυτοχαρακτηρίζεις ως πολιτική δήθεν και σοβαρή, δεν εξυπηρετεί το δημόσιο συμφέρον και υποχρεώνονται οι πολίτες να στρέφονται σε άλλες πολιτικές, ακραίες, είτε προς την αριστερά είτε προς την δεξιά, αυτό συνεπάγεται ένα πράγμα. Ότι εσύ ως δήθεν σοβαρός πολιτικός απέτυχες. Είναι πολύ χαρακτηριστικό το παράδειγμα του Δημοκρατικού Συναγερμού με το ΕΛΑΜ ως δεξιότερο της δεξιάς. Λοιπόν, και του τρόπου που το κόμμα αντιδρά. Δηλαδή, δεν γίνεται να γίνεσαι ακροδεξιός για να κερδίσεις δεξιό ακροατήριο. Εγώ δεν θα έλεγα. Έχω άποψη πάνω σε αυτό, ρε Άντρια. Ωραία. Το ΕΛΑΜ, θεωρώ ότι το ΕΛΑΜ, οι θέσεις του ΕΛΑΜ βρίσκονται στις θέσεις που διατηρούσε πάντοτε ο Δημοκρατικός Συναγερμός ή τουλάχιστον τις θέσεις που έκφραζαν τη λαϊκή δεξιά του Δημοκρατικού Συναγερμού και πάντοτε τις διατηρούσε ο Δημοκρατικός Συναγερμός. Θα έβλεπα ότι ο Δημοκρατικός Συναγερμός δεν ήταν σταθερό κόμμα, μετακινήθηκε προς το κέντρο. Όταν μετακινείσαι προς το κέντρο, ο άλλος ο οποίος έμεινε εκεί σταθερός, φαίνεται ακραίος αυτός. Αλλά στην ουσία το ΕΛΑΜ, αν παρατηρήσεις τις πολιτικές του, είναι οι πολιτικές οι διαχρονικές του Δημοκρατικού Συναγερμού. Ή εκείνες οι πολιτικές τουλάχιστον, οι οποίες εξέφραζαν την παραδοσιακή λαϊκή δεξιά, η οποία στεγάστηκε κάτω από τον Δημοκρατικό Συναγερμό. Ήταν η παραδοσιακή, έγινε λαϊκή δεξιά στην εξέλιξη, ναι. Διότι εγώ θυμούμαι μετά το πραξικόπημα πώς ήταν η διαστρωμάτωση. Αρχικά ήταν η Μακαριακή και η Γρυβική που σκοτώνονταν πριν το πραξικόπημα και μετά το πραξικόπημα, και έχουμε τραγικό παράδειγμα η Μακαριακή και η Γρυβική που σκοτώνονταν στα Άδανα, όντας εχμάλωτοι μέσα στις φυλακές ως Μακαριακή και Γρυβική. Λοιπόν, μετά ο Γλάφκος ο Κλειδής σκέφτηκε ότι κάποιος πρέπει να τους στεγάσει τούτους, διότι αν ανοίξουν ένα μαχαζί δεν ξέρουμε πού να πάει το δικό μας. Έπιασαν τους, έβαλαν τους μέσα, είπαν τους κάτσετε φρόνιμοι κι αμέ. Λοιπόν, όταν πέρασαν κάμποσα χρόνια και ήταν διακριτή πια, κάνω μια ερμηνεία αυτό που λες, ήταν διακριτή πια η λαϊκή δεξιά, όπως τη λες, βγήκε αυτή η λαϊκή δεξιά με 5 κοπελούθια, όπως τα λαλούσαν, έπιασε μια ταπέλα και αντί να την βάλει μες στο κόμμα και να πει λαϊκή δεξιά, είμαστε δαμέ, αφού τα κόμματα της Κύπρου δεν έχουν την ευχέρεια να δέχονται πλατφόρμες ή τάσεις μέσα, έβαλαν την ταπέλα μπόξο και ανοίξαν το μαγαζί τους. Λοιπόν, και ξεκίνησε μετά ο κόσμος να λέει ποιοι εν τούτοι. Λοιπόν, το ποιοι εν τούτοι το απάντησαν οι ίδιοι που έφυγαν από τον συναγερμό με αποκορύφωμα των τελευταίων των αντιπρόεδρων. Τον Μάριο τον Πελεκάνου. Τον Μάριο τον Πελεκάνου που ήταν πολλά θορυβώδης η μετακίνησή του. Λοιπόν, και είπαν είμαστε εμείς. Και εγώ θα σου κάνω και μια πρόβλεψη. Επειδή ο συναγερμός ακόμα, παρόλο που έχει
νέον ηγέτη, που είναι νέα η Ανίτα και που θα έπρεπε να βλέπει λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Τώρα δεν μπορεί. Τώρα είναι εγκλωβισμένη μετά από τον Τραμπ. Άφησε το πράγμα να πάει όπως επίενε. Η πρόβλεψη μου είναι ότι στις επόμενες βουλευτικές εκλογές. Εννοείς και με το μνημόσυνο του Γρίβα ως παράδειγμα? Και το μνημόσυνο του Γρίβα. Το μνημόσυνο του Γρίβα έχουμε μάλιστα και σύγκριση. Τι να που είπε πέρσι για το μνημόσυνο του Γρίβα. Το κακό είναι ακριβώς αυτό. Ότι πέρσι ήταν εντελώς διαφορετική η προσέγγιση της Ανίτας ως προς το θέμα του μνημοσύνου του Γρίβα. Μάλιστα προσπάθησε να το απαξιώσει. Κάποιοι το βρήκαν και πάρα πολύ κακό αυτό το πράγμα και προσβλητικό. Και φέτος βρέθηκε εκεί στο μνημόσυνο του Γρίβα μαζί με την κυρία Ανέλη. Μαζί με την κυρία Ανέλη Χριστοδουλίδου. Τέλος πάντων, εκείνο που θέλω να πω είναι ότι από τη στιγμή που εσύ βλέπεις ότι έχεις πρόβλημα εντός και δεν το καθαρίζεις, ούτε βάλεις κάποιον να το καθαρίσει, λοιπόν, είναι επόμενο ότι αυτό το πρόβλημα θα μεγεθύνεται και πήγα να κάνω μια πρόβλεψη. Ναι. Είναι η δεύτερη φορά που με διέκοψε και μήπως δεν πρέπει να την κάνω. Όχι, κάμετε. Ότι το ΕΛΑΜ στις επόμενες βουλευτικές εκλογές θα προσεγγίσει τα ποσοστά του ΑΚΕΛ και του ΔΙΣΥ. Δηλαδή, εγώ το βλέπω να αγγίζει το 18 και δεν μπορώ να προβλέψω πού θα σταθούν τα δύο κόμματα που σου είπα. Δηλαδή, εάν το ΕΛΑΜ πάει στο 18, θα πρέπει να αφαιρέσει από το συναγερμό το μεγάλο. Αυτό θα σου έλεγα. Είναι συγκοινωνώντα δοχεία. Αν το ΕΛΑΜ πάει στο 18, ο συναγερμός θα είναι στο 20. Τουλάχιστον κατά τη δική μου εκτίμηση. Αν το ΕΛΑΜ μείνει περιοριστεί στο 15, θα δούμε ένα συναγερμό του 23-25%. Τι θα πρέπει να κάνει η δεξιά στην προκειμένη περίπτωση? Η δεξιά, ποια δεξιά? Της Ανίτας ή η δεξιά του ΕΛΑΜ? Όχι, είναι όλη δεξιά. Κοίταξε, στις ιστορικές συγκυρίες βρίσκεται ένας ηγέτης εκτοπίσματος και πάει και συγκολλά τα δύο κομμάτια που σπάσαν. Ναι. Και φτιάχνει που πάνε. Εντάξει, διότι άμα τα συγκολλήσει τούτα, παίρνει το συναγερμό πάλι και με που είχε πάρει ο Λαυκός στο 40. Ναι. Το 35, 40, 38. Επειδή στην Κύπρο δεν είμαστε νούσιμοι, νομίζω ότι δεν θα γεννήθει τέτοιος ηγέτης. Το ΑΚΕΛ θεωρείς ότι θα περιοριστεί πάλι γύρω στο 20% Ναι. ή... Όχι, εγώ θεωρώ ότι θα περιοριστεί στο 20%. Κάνει έντιμες προσπάθειες ο Στέφανος, αλλά από ό,τι φαίνεται είναι και αυτοί εγκλωβισμένοι στα εσωκομματικά τους και στα εσωιδεολογικά τους. Πρέπει να κάνεις έντιμες προσπάθειες, πολύ σωστά κάνει ο Στέφανος, όμως πρέπει να κάνεις και κινήσεις οι οποίες να φαίνεται ότι το μαχαίρι σου κόβει. Εντάξει. Λοιπόν, να σου πω, το ΑΚΕΛ βρίσκεται σε μια περίοδο, σε μια κατάσταση που ήταν ο συναγερμός προηγουμένως. Άρα, δηλαδή, είναι διχοτομημένο το ΑΚΕΛ, το οποίο πώς χωρίζονται τα κόμματα. Έχεις ένα 20-25% που είναι κομματικοί πυρήνες και ό,τι πει το κόμμα είναι εκεί σταθεροί κομματικοί στρατιώτες, και το υπόλοιπο 70% του σώματος σου είναι χωρισμένο, γι' αυτό είπα διχοτομημένο το ΑΚΕΛ, είναι χωρισμένο σε δύο πολύ ισχυρές ιδεολογικές φιλοσοφίες. Το 35-40% θεωρεί ότι το ΑΚΕΛ οφείλει να πάει πιο αριστερά από ό,τι βρίσκεται, και το άλλο 35% θεωρεί ότι το ΑΚΕΛ θα πρέπει να πάει πιο κεντρώα από ό,τι είναι. Πιο σοσιαλιστικά, αντί αριστερά. Αλλά επειδή το ΑΚΕΛ δεν έχει εδώ και καιρό ιδεολογικό
λευκό υπόβαθρο συγκρατημένο όπου να γίνεται και συζήτηση. Δηλαδή... Αυτό το οποίο σου λέω είναι συζήτηση η οποία έγινε μεταξύ σοβαρών και ισχυρών παραγόντων του ΑΚΕΛ, με τους οποίους συζήτησα σε μια φάση και οι οποίοι μου ανέλυαν αυτή την κατάσταση. Και για να ολοκληρώσω, διότι ήταν δικό τους το παράδειγμα αυτό, οπότε μου λένε το ΑΚΕΛ τι κάνει αυτή τη στιγμή. Αν πάει προς τα αριστερά, χάνει από το 35% που θέλει το ΑΚΕΛ πιο κέντρο. Αν πάει προς το κέντρο, χάνει τους άλλους που θέλει να πάει προς τα αριστερά. Με αποτέλεσμα να μην κάνει τίποτα, να παραμένει ως έχει. Το οποίο είναι λάθος. Είναι λάθος, διότι είδαμε αυτόν το παράδειγμα με ο συναγερμό. Ο συναγερμός ήταν για χρόνια διχοτομημένο μέσα σε αυτές τις δύο ιδεολογίες, με αυτούς που ήθελαν τον συναγερμό να πηγαίνει πιο δεξιά και με αυτούς που τον ήθελαν να είναι πιο κεντρός. Και στο τέλος είδαμε τον συναγερμό να διασπάται και να φεύγουν καθημερινώς στελέχη από τον συναγερμό και να πηγαίνουν στο ΕΛΑΜ. Δεν έχεις δει το ΑΚΕΛ να διασπάται? Μέσω του Βόλτ. Όχι. Ναι, σίγουρα, με μονομένες μονάδες όχι, και θα τα σου πω, λοιπά. θα σου πω συγκροτημένο. Ναι. Συγκροτημένη διάσπαση. Ομόνια 29 Μαΐου. Ναι. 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 Ωραία. Λοιπόν, αυτό που έγινε με το ΕΛΑΜ, στο ΑΚΕΛ έγινε με ομάδα. Ναι. Η οποία ξεκίνησε από την τέταρτη κατηγορία και ανέβηκε στην πρώτη. Ναι. Και αύριο παίζουν μαζί οι δύο ομονίες, χωρίς φιλάθλους. Ναι. Λόγω του ότι η αστυνομία είπε ότι είναι επικίνδυνο. Ναι. Αντιλαμβάνεσαι, δηλαδή δεν μπορούμε να αναλύουμε τα πράγματα έτσι υπερφύαλα χωρίς να βάζουμε τέλος πάντων τις σωστές παραμέτρους. 20 Δηλαδή, είχαμε πει και παλαιότερα ότι σκέφτονται, ναι, σκέφτονται να πάνε και σε πολιτική κίνηση. Δηλαδή όχι ως θύρα 9 ή 29, αλλά ένα σχηματισμός ο οποίος να σαπορτάρεται από αυτήν την κατάσταση. Τελικά θα το δούμε μέχρι τις εκλογές ή κοίταξε, τα σχέδια αναβλήθηκαν? Ποιος είναι ο θεωρητικός αυτής της μερίδας? Ο Κατσουρίδης. Ο Νίκος Κατσουρίδης. Ωραία. Λοιπόν, θα κάνουν ό,τι τους πει ο πατέρας. Ναι. Δηλαδή, έχει ήδη ξεκινήσει μια κίνηση η οποία, να στο πω στο Κυπριακό, δεν θεωρείται τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία ως την καλύτερη λύση. Την καλύτερη υπό τις περιστάσεις ναι. λύση. Εντάξει. Λοιπόν, προσετερίζεται περισσότερο τη θέση του Κουκουέ. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, και πάνε για να κάνουν επανίδρυση αυτού που λέγεται Κομμουνιστικό Κόμμα Κύπρου. Μάλιστα. Είναι μάλιστα και ο εγγονός ενός εκ των βουλευτών. Μακαρίτης τώρα του ΑΚΕΛ, αυτός που είναι επικεφαλής. Είναι οι φοιτητές, οι Κύπροι που ήταν στην Ελλάδα και ήταν στην ΚΝΕ. Ναι. Αυτό το πράγμα είναι ένα κομμουνιστικό σε λεξικό και ιδεολογία μόρφωμα, το οποίο αναπτύσσεται. Τώρα θα μου πεις, υπάρχει περίπτωση να πας με μια τέτοια πολιτική, δηλαδή, πώς το λες, δικτατορία του προλεταριάτου και επανάσταση και σοσιαλισμό και αυτό ακούγεται καλά και μπορεί να ακούγεται καλά αν φορείς και το t-shirt του Τσε. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, σημαίνει πας πίσω έναν αιώνα. Όμως, αυτό είναι το κόκκινο ΕΛΑΜ. Ναι. Αν δεν θέλω να παρεξηγηθώ, αλλά ήταν ο πιο απλός τρόπος για να το θέσω. Δηλαδή, μοίρασε το καρπούζι στη μέση και δες, η μισή είναι από εδώ, σπόρια και φρούτο, ΕΛΑΜ και δυσί,
και ΑΚΕΛ και η Θύρα 9 και η Ομόνια 29ης. Λοιπόν, Δεν με ενοχλεί εμένα να το βλέπω αυτό και να βλέπω και αυτές τις τάσεις. ούτε εμένα με ενοχλεί. Δημοκρατία, εννοώ, γιατί όχι, γιατί να μην ακούσει αυτές τις... Να σου πω, ωραία. και καμιά φορά είναι και πολύ βοηθητικό για όλα τα άλλα κόμματα για να υπάρχει και η αντίθεση. Είδες που πήγαν όλα τα άλλα κόμματα. Και η διαφορά. Όλα τα άλλα κόμματα πήγαν στον Κιάδα. Δηλαδή Δίκο, Πάμε, Ναι. έρχεσαι, πώς το λες, οι οικολόγοι που ενώ στην Ευρώπη είχαν μια άνοδο, εδώ δεν είχαν, γιατί το βασικό τους χαρακτηριστικό ήταν να ασχολούνται μόνο με το κυπριακό στην ουσία και με τις... Να σου πω κάτι. Του Περδίκη, τις Να σου πω κάτι. φιλοδοξίες του Γιώργου. Κάνω μια... Εντάξει, που την άλλη όμως, για να μην αδικούμε και τον Περδίκη, ο Περδίκης ήταν ο άνθρωπος ο οποίος έστησε και στάθηκε στο κόμμα και κράτησε το κόμμα εν ζωή, ας πούμε, με τσίντα Εγώ ποσοστά. αυτά δεν τα λέω γιατί συμπαθώ ή αντιπαθώ. Όχι, ναι. Είδες που πάει όμως. Αντί να πάει στο 10% πάει στο 0,1%. Ναι. Καλά πω. Μέσα από όλη αυτή την πρόοδο και την εξέλιξη και τα τεράστια βήματα που έγιναν εκ δημοκρατισμού είναι αυτά που στην ουσία γέννησαν όλα αυτά τα οποία είπαμε προηγουμένως με τα ακραία. Να σου πω τον λόγο. Όταν δεν υπάρχει λόγος να είσαι κομματικός, δεν υπάρχει λόγος να είσαι με το συναγερμό, δεν υπάρχει λόγος να είσαι με το Δίκο, δεν υπάρχει λόγος να είσαι με το ΑΚΕΛ, εκτός από ιδεολογία. Διότι παλαιότερα ήσουν με το συναγερμό, ήσουν με το ΑΚΕΛ, ήσουν με το Δίκο, διότι μπορούσε να σε κανονίσει, μπορούσε να σε βοηθήσει, εσένα, τα κοπελούθια σου και το ένα και το άλλο. να σε κανονίσει. Δεν μπορεί. Γιατί? Διότι έκαναμε τόσα τεράστια βήματα και το υποστηρίζω τούτο πάνω σε θέματα προσλήψεων, συμβολέων, δουλειές, πράγματα, ιστορίες. Παλαιότερα, Ανδρέα, φτάσαμε την εποχή, έπιενες, έξερες τον αστυνομικό διευθυντή της Λευκωσίας ή της Πάφου, έπιενε τσάμε με ο γιος σου, έγραφε το special. Έπιανε δουλειά την επόμενη ημέρα. Αρέσκει που λέει έγραφε το special. Ναι, έτσι ήταν. Ήταν οι πραγματικότητες τούτες. Σήμερα δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Δεν είναι τόσο εύκολο. Υπάρχουν εξετάσεις, υπάρχουν θεσμοί, υπάρχουν κανονισμοί, ελέγχονται από το Πανεπιστήμιο Κύπρου οι εξετάσεις. Δηλαδή, άρα ένας άνθρωπος, ενώ παλαιότερα ήταν με ένα κόμμα, υποστήριζε ένα κόμμα λόγω πελατειακών σχέσεων, να το θέσουμε έτσι, σήμερα δεν υπάρχει αυτή η σχέση μεταξύ πολιτών και κομμάτων και συνεπώς για να είσαι σε ένα κόμμα είσαι μόνο βάση ιδεολογίας. Και σε αυτόν τον πόλεμο, στη βάση ιδεολογίας, ποιος κερδίζει? Κερδίζουν οι ισχυρές, καθαρές ιδεολογίες, όπως αυτή του ΕΛΑΜ και όπως αυτή της 29ης Μαΐου. Οι μεσαίες ιδεολογίες, και αυτό επιβεβαιώνεται αυτό που είπες εσύ, Δίκο, ΔΥΠΑ, ΕΔΕΚ κτλ. Κόμματα τα οποία δεν εκφράζουν συγκεκριμένη ιδεολογία, αλλά είναι ένα mixed grill ιδεολογιών, να το θέσω έτσι, χάνουν ψηφοφόρους, χάνουν υποστηριχτές για αυτόν τον λόγο που είπαμε. Χάνουν και για τον λόγο των άλλων που είπες, ότι έγιναν πιο δύσκολα τα πράγματα σε ό,τι αφορά τις προσλήψεις στο δημόσιο. Κάτι που δεν ισχύει σε Ελλάδα, σε Γερμανία, σε Αγγλία, σε Αμερική, όπου τα μεγάλα κόμματα διασφάλισαν ως κόριο φθαλμού τα συμφέροντα, τα κομματικά συμφέροντα και τη διατήρηση του κομματικού ισχυρού κατεστημένου και συστήματος. Έτσι. Δηλαδή, Αγγλία, είδες κανένα κόμμα να μπορεί να αναπτυχθεί πέραν των δύο ισχυρών, μόνο των τελευταίων καιρών, και αυτό λόγω ιδεολογίας. Η Αμερική δεν διαφυλάττουν το κομματικό του σύστημα, κάτι που δεν έπραξαν στην Κύπρο.
Δεν λέω ότι έπρεπε να συνεχιστούν οι πελατειακές σχέσεις, προς Θεού, αλλά την ίδια ώρα, ναι, όλα αυτά τα βήματα πρόοδου φέρνουν μια νέα κατάσταση πραγμάτων, όπου εγώ, αν θα είμαι κομματικός, φίλε μου, θα είμαι καθαρά που ιδεολογία. Ναι. Ωραία, αν θα είμαι καθαρά που ιδεολογία, είναι απόλυτο. Πού να πάω? Αυτό δεν είναι απόλυτο. Εντάξει. Υπάρχουν... Ναι, δεν είναι απόλυτο, δεν είναι 100%. Υπάρχουν και τρύπες που μπορεί να σε βάλει κομματικών, πώς το λες, στη Βουλή, περιορισμένα πράγματα. Περιορισμένα. Μιλάς τώρα ότι προηγουμένως εγώ κανόνιζα ως συναγερμός 1.000 άτομα το χρόνο και τώρα κανονίζω 20. Δεν είναι το ίδιο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα να πάμε στα πρωτοσέλιδα σου. Να πάμε να δούμε και το πρωτοσέλιδο. Ναι, θα έλεγα να πάμε κατευθείαν στο Κυπριακό, αλλά να δούμε το πρωτοσέλιδο σήμερα πώς καταγράφεται offside και brief. Λοιπόν, ψήφος στα 17 και αυτόματη εγγραφή, αρχίζει η συζήτηση στην Βουλή. Και έχουμε και καπάκι το παραπολιτικό, τρέμουν όλοι το ΕΛΑΜ για την ψήφο από τα 17. Εντάξει, σχετίζεται με αυτά που συζητούσαμε και κατά πόσον τα κόμματα θα ήθελαν, αν είναι δυνατόν, αυτόν τον νομοσχέδιο να μην πήγαινε ποτέ στην Βουλή. Ναι. Ο συναγερμός είναι υποχρεωμένο να ψηφίσει, διότι ήταν πρόταση δική του, επί Αβέροφ. Το ΑΚΕΛ βλέπει ότι είναι το μόνο κόμμα, το δεύτερο κόμμα μετά το ΕΛΑΜ, το οποίο επωφελείται από αυτό, από τους 17ριδες. Είναι πιο οργανωμένο το ΑΚΕΛ πάνω στην νεολαία από ότι τα υπόλοιπα κόμματα. Πιο συγκροτημένη η οργάνωση νεολαίας. Ακριβώς. Οι ΕΔΟΝ θεωρούν ότι μπορούν να επωφεληθούν από αυτό. ΔΙΚΟ, ΕΔΕΚ και ΔΥΠΑ και οι υπόλοιποι. Δεν έχουν νεολαίες. Αυτοί είναι κόκκινο μπανί. Οπότε να δούμε αν θα το ψηφίσουν. Αναμένουν τον Χριστοδουλίδη για τη σχολή του ΤΕΠΑΚ στη Λάρνακα. Το περίμενε ΤΕΠΑΚ και Δήμος Λάρνακας για τις επίσημες ανακοινώσεις του Προέδρου για τη σχολή θαλασσίας τεχνολογίας. Ένα θέμα που χρονίζει και διερωτούμε για ποιο λόγο δεν προχωρούν να τελειώνει. Τούν το ρεπορτάζ γράψαμε το και πέρσι. Και πέρσι και πρόπερσι και... Τι περιμένει ο Χριστοδουλίδης να εξαγγείλει? Κάτι να εξαργυρώσει από η Λάρνακα. Μεταχειρισμένα, δεν υπήρξε ποτέ εποπτεία για μεταχειρισμένα οχήματα, ούτε και μετά την οδηγία της ΕΕ. Είναι το θέμα με τα κάτα, κυρίες και κύριοι. Βία στα γήπεδα, τι πρέπει να γίνει για να περάσει άμεσα η Βουλή στον νέο νόμο για τη μη μετακίνηση φιλάθλων. Και η στήλη της Χρήσος Αντωνιάδου, η Economy Stewart, έχει σκότσα, είσαι μάγκας, ασχολείσαι με το επιχειρήν. Αυτήν την εβδομάδα είχαμε μία πληροφόρηση, ενημέρωση από τον Terence Quick, ο οποίος μας μετέφερε τι λέχθηκε μεταξύ Γεραπετρίτη και Φιντάν στη συνάντηση. Ναι. Να δούμε το σχετικό βίντεο. Έχουμε ένα απόσπασμα από τον Terence, όπως τα είπε στα Quick σχόλια που μεταδίδεται κάθε Τρίτη. Να τον ακούσουμε τον συνάδελφο και να σχολιάσουμε. Έγινε μια ευνηδιαστική συνάντηση στο Κατάρ του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών, του Γιώργου Γεραπετρίτη, με τον Τούρκο ομολογό του, τον Φιντάν. Δεν είχε αναγγελθεί. Όμως να σας υπενθυμίσω ότι σε αυτήν εδώ την παρέα μας, από την περασμένη εβδομάδα, σας είχα αποκαλύψει ότι ο Γιώργος Γεραπετρίτης θα έχει συναντήσεις στην περιοχή της Μέσης Ανατολής που αφορούν τα προβλήματα εκεί, Γάζα, Παλαιστινιακό, Τουρκία, στη Συρία, και έκανε τη συνάντηση λοιπόν με το Φιντάν, όπου κουβεντιάστηκαν τα εξής. Το Κυπριακό, για την πενταμερή, η οποία πενταμερή δεν θα έχει την κατάληξη την οποία μπορεί να περιμένει όποιος αισιόδοξος, διότι είναι σαφές το πού το πάει η Τουρκία. Ο Φιντάν, το ακούσατε? Δεν ξέρω αν το ακούσατε αυτό το... Αυτή τη στιγμή 4,3 στην Αμοργό. 4,3 την ώρα που μιλάμε. Λοιπόν, ο Φιντάν ξεκαθάρισε ότι το σχέδιο της Τουρκίας είναι δύο κράτη. Από την άλλη την πλευρά η Ελλάδα του έβαλε και το θέμα της ηλεκτρικής διασύνδεσης Κύπρου-Ελλάδας. Διότι πάλι συνέχεια παρενοχλούν μέσα από τα δικά τους χωρικά, είδατε, είναι αλήθεια. Οι Τούρκοι παρενοχλούν έτσι ο λίγο απειλητικά
στο να μην προχωράει αυτή η σύνδεση. Και ο Γεραπετρίτης του ξεκαθάρισε ότι η ηλεκτρική διασύνδεση θα γίνει, διότι είναι μέσα στα νόμιμα δικαιώματα της Ελλάδας και η σύνδεση ηλεκτρική Κρήτης και Κύπρου θα ολοκληρωθεί όπως και δίποτε θέλει δεν θέλει η Τουρκία. Αυτά βέβαια θα έλεγα πολύ αποφασιστικά σε ένα καλό κλίμα. Τώρα πόσο καλό είναι το κλίμα όταν για παράδειγμα, και αυτό είναι το αποκλειστικό που σας λέω, η περίφημη συνάντηση που θα γινόταν τον Ιανουάριο, που πήγε για τον Φεβρουάριο, που πήγε για τον Μάρτιο, η διυπουργική συνάντηση με επικεφαλής Μητσοτάκη και Ερντογάν, έτσι, θα γινόταν στις ημερομηνίες που σας είπα, τώρα σπρώχνεται προς τον Απρίλιο και βάλε. Είναι σαφές ότι είμαστε σε μια περιοχή μιας υποβόσκουσας ηλεκτρικής έντασης πέρα από τα όσα κάνει η Τουρκία. Ξεκάθαρη η Τουρκία ότι στην πενταμερή εμείς θα βάλουμε τη θέση μας για τα δύο κράτη και για την ηλεκτρική διασύνδεση, ότι διαφωνεί. Και την ίδια ώρα στον αέρα η συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν, προχθές έγραφαν οι Τούρκοι, τα τουρκικά ΜΜΕ ότι θα γίνει τον Απρίλιο τελικά, ενώ ήταν να γίνει Ιανουάριο. Και διαψεύδει η ελληνική κυβέρνηση ότι δεν έχει οριστεί η συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν. Στον αέρα η διαδικασία για τα οδοφράγματα εντός Κύπρου. Υποτίθεται ότι θα συναντιούνταν ο Χριστοδουλίδης Μοντατάρ εκ νέου σήμερα, αύριο, μεθαύριο, ακόμα μέχρι στιγμής, τουλάχιστον αυτή τη στιγμή που μιλούμε, δεν έγινε κάποια ανακοίνωση. Και την ώρα που περιμένουμε την άφηξη την Κάρνο. Αυτό είναι το puzzle του Κυπριακού τη δεδομένη στιγμή, αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Έχεις κάποια πληροφόρηση για τη συνάντηση Τατάρ Χριστοδουλίδη? Όχι. Υπάρχουν όμως δύο πράγματα τα οποία ένας συνάδελφος από την Τουρκία με τον οποίο μιλώ συχνά μου έθεσε. Ένα, πρέπει να αντιλαμβανόμαστε τι παίζει στο πίσω κάδρο στην Τουρκία. Αυτή τη στιγμή παίζει πολύ δυνατά η υπόθεση Μάμογλου. Εντάξει. Λοιπόν, θέλει ο Ερντογάν να τον βγάλει από τη μέση, το στέλνει στο δικαστήριο για να φάει 7 χρόνια φυλακή και να μην είναι υποψήφιος στις επόμενες εκλογές. Ο Μάμογλου είναι αυτός που κέρδισε την δημαρχία της Κωνσταντινούπολης. Λοιπόν, που του έκανε και άλλα πράγματα ο Ερντογάν και πάλι κέρδισε. Αυτό εδώ με τα δύο κράτη δεν λέω ότι είναι, αλλά μπορεί να είναι μια καραμέλα σε αυτό το πάρτι. Λοιπόν, το αν θα γίνει ηλεκτρική διασύνδεση Ελλάδας-Κύπρου... Ποιος θα το αποφασίσει? Δεν μπορεί να το αποφασίσει η Τουρκία. Η Τουρκία μπορεί να αποφασίσει ότι θα γίνει η διασύνδεση με την ίδια μέσα. Διότι οι Αμερικάνοι της είπαν, ορίστε κύριε, έχουμε αυτό το project, είναι σημαντικό. Οι Αμερικάνοι βάζουν λεφτά για αυτό το project. Λοιπόν, εάν θέλεις, κόπιασε. Δεν θέλεις, θα χάσεις από πράγματα τα οποία είναι προς το συμφέρον σου. Με λίγα λόγια, το ηλεκτρική διασύνδεση ή όχι την αποφασίζει ο Ουάσιγκτον και όχι οποιοδήποτε, είτε η Ελλάδα, είτε η Κύπρος, είτε το Κατά την αντίληψή μου, ναι, διότι και εμείς είμαστε πολύ διστακτικοί και μας είπαν μη στενοχωριέστε, τα λεφτά υπάρχουν. Λοιπόν, το άλλο, το Γενάρη, το Μάρτι, τον Απρίλη. Εγώ πιστεύω ότι όλοι περιμένουν τον Κοντό, ξέρεις. Πότε θα έρθει ο Κοντό, όπως το θεατρικό. Ο Κοντό δεν είναι άλλος από τον Ντόναλντ Τραμπ. Περιμένουν τι αποφάσεις θα ληφθούν στην Ουάσιγκτον και τελικά πόσο θα μας επηρεάσει η παρουσία του Τραμπ και στη Μέση Ανατολή που βρισκόμαστε εμείς. Ναι. Δηλαδή,
δεν είναι μόνο τι θα πει για τη Γάζα. Έχει πει ήδη για την Ιορδανία και την Αίγυπτο. Ναι. Εμείς τους δώσαμε πολλά, τώρα είναι η σειρά τους να δώσουν, λέει. Ναι. Είναι η Σαουδική Αραβία, από την οποία περιμένει πάρα πολλά η Ουάσιγκτον και η οποία περιμένει από την Ουάσιγκτον διάφορα πράγματα. Λοιπόν, εκτός της ισχύως που έχει η χώρα με τα χρήματα και την ενέργεια. Μέχρι στιγμής είμαστε η γλάστρα στην περιοχή. Η βασιλικιά είναι το Ισραήλ. Μπορεί να είμαστε τίποτε άλλο, ρε Παναγιώτη. Όχι. Η βασιλικιά είναι το Και Ισραήλ. μακάρι να είμαστε η γλάστρα. Ναι, τούτο που έλεγα. Μέχρι στιγμής φαίνεται ότι είμαστε η γλάστρα. Και για χάρη της βασιλικιάς ποτίζεται η γλάστρα. Άρα όλα τα δεδομένα τα οποία εκτελήσονται εδώ στη Μέση Ανατολή είναι με επίκεντρο το Ισραήλ και τα συμφέροντα του Ισραήλ. Και ενώ όσο τα συμφέροντα της Λευκωσίας με της Ιερουσαλήμ συμβαδίζουν, νομίζω ότι η Κύπρος μόνο να κερδίζει έχει. Αν το πλάνο του Ισραήλ ή, να το θέσω αλλιώς, αν η θέση του Ισραήλ είναι ότι χρειάζεται μία Κύπρο καθαρή με την έννοια χωρίς τουρκικές εξαρτήσεις και παρεμβάσεις, η Κύπρος θα μείνει καθαρή. Αν τα συμφέροντα του Ισραήλ λένε ότι ναι, η Κύπρο να μοιραστεί μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας, τότε θα αλλάξουν τα δεδομένα. Αλλά μέχρι στιγμής δεν φαίνεται αυτή η θέση. Ξέρεις, εμείς νομίζω ότι είμαστε πάνω στη βεράντα του σπιτιού και καθόμαστε, βλέπουμε τη θάλασσα και βλέπουμε τι ωραία που είναι. Μέσα στο σπίτι δεν ξέρουμε τι γίνεται. Είναι πολύ πιο σύνθετα τα πράγματα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες με τη διακυβέρνηση Τραμπ ήδη σχεδιάζουν διάφορα πράγματα ανά την Ιφίλιο και θα ήταν πολύ, πώς το λες, ευχής έργο εάν και εφόσον είμαστε η γλάστρα. Ναι. Διότι διαφορετικά θα είμαστε ένα μελιτέο κρατήδιο όπου δεν θα ενοχληθεί κανείς αν πέσουν και 5 πυράβλοι. Ναι. Όμως αυτό το έχουμε ευτυχώς διασφαλίσει με την συμφωνία που έχει γίνει την Άνοιξη. Με τη ΣΥΠΑ. Ορίστε. Με τη ΣΥΠΑ. Με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι. Και με αυτά που προγραμματίζεται να γίνουν τώρα στην ίσον Κύπρον. Διότι το να χτίσει η Ουάσιγκτον μία βάση στην Πάφο, το να χτίσει το Παρίσι μία βάση στο Μαρί, το να ενισχυθεί από το Λονδίνο το ακροτήρι, το να υπάρξουν 4-5 άλλες σημαντικές κινήσεις από τις ΗΠΑ στην Κύπρο, δεν νοείται ότι θα μείνουμε στο έλεος του Θεού. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι αυτό έχει σχέση και με εκείνα που είπε ο Φιντάν στο Γεραπετρίτη. Δηλαδή, μην νομίζετε ότι θα σας κάνουμε τη ζωή εύκολη. Είναι και τούτα. Όμως δεν τα λες στο Γεραπετρίτη. Τα λες στο Γεραπετρίτη για να ακούσει και ο Ρούμπιο. Ναι. Εντάξει, λοιπόν, που θα πάει στην Τουρκία και θα του πούν θα κάνεις αυτά, θέλουμε και εμείς τα άλλα. Ναι. Έτσι παίζεται το παιχνίδι. Πάντως, εκτελήσεται ένα σενάριο πολύ ενδιαφέρον. Να δούμε πώς θα εξελιχθεί όλη αυτή η κατάσταση. Η πενταμερής θα είναι ένας πολύ σοβαρός σταθμός όπου από εκεί και πέρα θα καθοριστούν τα επόμενα βήματα. Είτε θα παγώσει η διαδικασία, είτε θα εξελιχθεί. Θα δεις ότι η κυρία Ντεκάρλο θα έρθει διαβασμένη με τα χαρτιά της, με τις προετοιμασίες της και θα μας πει
αυτό το α του κεντάβρου είναι η λύση. Πρέπει να γίνει. Είναι η λύση. Εάν δεν το θέλετε, θα έχετε αποστολή στην κόλαση. Θα δούμε. Είσαι αισιόδοξος, δεν είμαι τόσο αισιόδοξος. Δεν πειράζει. Κάποτε είδες πώς τα πράγματα αλλάζουν τροπή. Αλλάζουν. Βεβαίως. Θα το δούμε. Μακάρι να κερδίσω εγώ. Μακάρι, ναι. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν. Με τον τρόπο που το σκέφτομαι εγώ. Ναι, να κερδίσεις εσύ με τον τρόπο που το σκέφτομαι εγώ. Νομίζω ότι δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά τώρα. Όχι. Υπάρχει. Όχι. Δεν νομίζω ότι. Εντάξει. Μεταξύ κανενών νομίζω ότι δεν υπάρχει διαφορά. Πρέπει να είμαστε βλάκες για να μην πάρουμε αυτά που μας δίνονται χωρίς... Να περιμένουμε να μας τα δώσουν, να έρθει η πρόταση και μετά βλέπουμε. Είναι αντάλλαγμα η βάση στην Πάφο. Συγγνώμη, πότε είμαστε εντελώς ανεξάρτητοι και αδεσμευτοί? Όταν είμαστε όχι, μα δεν διαφωνεί κανένας με την στους αδεσμεύτους. Όχι. Ωραία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτά είχαμε για σας σήμερα. Ξανά μαζί την ερχόμενη Πέμπτη. Να είστε καλά.